Ξεκινάμε, Γιώργο.
Σιγά σιγά, αργά αργά να μιλάμε. Εντάξει, θα παίξει και αυτό και έχει επόμενο παίξει σίγουρα.
σημείο θέλαμε να ευχαριστήσουμε όλη αυτή τη διοργάνωση και ειδικά τον κύριο Γιώργο Γιάτσο. Και θα ήθελα απλά λίγο να παρουσιάσω τα άτομα που παίζουμε. Είναι ο Γιώργος Τσεγαλάκης του Καχών. Να συμπληρώσω ότι είναι η MVP, είναι το μουσικό εθελοντικό συγκρότημα του Προασπίζω και είναι όλοι τους εθελοντές και θαυμάσια παιδιά, ένα χειροκρότημα σας παρακαλώ.
μέχρι να ετοιμαστούν τα παιδιά και να μαζέψουν λίγο, θα ακούσουμε ένα τραγούδι από τους Λοκομόντο, το οποίο είναι έκπληξη για σας, το έχετε ξανακούσει πιθανότατα, αλλά πιθανά να μην ξέρετε ότι έχει γραφτεί για τον Προασπίζω. Λοιπόν, ευχαριστούμε τους Λοκομόντο, ήταν σήμερα να είναι κάποιος εκπρόσωπός τους, δεν ξέρω αν είναι εδώ και δεν τον έχω δει, ίσως είναι αύριο. Τους ευχαριστούμε και παρακαλώ κάντε τον κόπο να τα ακούσετε, έχει σημασία. Φωτογραφίζει τον Προασπίζω. Υπάρχουν χέρια που φυτεύουν ένα δέντρο και άλλα χέρια που του βάζουνε φωτιά. Υπάρχουν χέρια που σαν πέσεις σε σηκώνουμε ξανά. Σίγουρα τα έχεις συναντήσει δύο χέρια σαν κι αυτά. Υπάρχουν χέρια που πατάνε τη σκανδάλη και άλλα χέρια που προσφέρουν γιατριά. Υπάρχουν χέρια που χτυπάνε, χέρια λύπητα σκληρά. Ίσως μια μέρα συναντήσεις δύο χέρια σαν κι αυτά. Υπάρχουν χέρια που έχουν μάθει να σου δίνουν και άλλα χέρια που ζητάνε μόναχα. Υπάρχουν χέρια που τις νύχτες σε χαϊδεύουν στοργικά. Σίγουρα να έχεις συναντήσει δύο χέρια σαν κι αυτά. Υπάρχουν χέρια που από το άδικο έχουν σφίξει, έχουνε σφίξει και έχουν γίνει μια γροθιά. Και άλλα χέρια έχουν σφίξει για να σβήσουν τη φωτιά. Κι ίσως τα χέρια τα δικά μας να είναι χέρια σαν κι αυτά.
Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε απόψε μαζί μας. Να ευχαριστήσουμε το συγκρότημα που μας διασκέδασε. Ένα χειροκρότημα ιδιαίτερο για τα παιδιά. Σήμερα έχουμε για άλλη μια φορά τη χαρά να καλωσορίσουμε ως εθελοντικούς μας συνεργάτες όλα τα σχολεία και τους μαθητές που συμμετείχαν στη δράση της ευαισθητοποιημένης ανακύκλωσης. Στο φετινό φεστιβάλ συμμετείχαν μαθητές από 76 σχολεία. Τα πρώτα 6 σχολεία που συμμετείχαν με την ποιοτικότερη και ποσοτικότερη συγκέντρωση πλαστικών καπακιών θα παραδώσουν αντίστοιχα αμαξίδια σε ΑΜΕΑ και σχετικούς εθελοντικούς φορείς που δεν μπορούν να τα έχουν για να εξυπηρετήσουν τους τροφίμους τους. Στη συνέχεια, άλλα σχολεία θα σας παρουσιάσουν ψυχαγωγικά χαρούμενα δρόμενα, γιατί η ελπίδα γεννιέται στη χαρά και στις αξιακές πράξεις. Για να αρχίσουμε το βιωματικό μέρος της εκδήλωσής μας, θα καλέσουμε στο βήμα για ένα χαιρετισμό τον Δήμαρχο Ηλιούπολης, κύριο Βαλασόπουλο, που μας τιμά με την παρουσία του και τη φιλοξενία του. Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Προφανώς δεν πρέπει να μιλάμε σήμερα εμείς, αλλά να ακούμε για να μαθαίνουμε. Γιατί αυτή η πρωτοβουλία είναι μια πρωτοβουλία της κοινωνίας των πολιτών που ξεπερνάει δήμους, φορείς, κόμματα και δίνει μια απάντηση της ελληνικής κοινωνίας απέναντι στον εθελοντισμό και στα προβλήματα. Ήθελα να απευθυνθώ στα παιδιά πολύ σύντομα και να πω ότι αυτή η προσπάθεια που γίνεται από όλα τα σχολεία δεν μπορείτε να φανταστείτε σήμερα, τώρα, πόσο σημαντική είναι για την ποιότητα ζωής της σύγχρονης πόλης. Έχει να κάνει με τον εθελοντισμό στην καθαριότητα, έχει να κάνει με τον εθελοντισμό στην ανακύκλωση, έχει να κάνει με τον εθελοντισμό και το σεβασμό που πρέπει να έχουμε στα άτομα με αναπηρία, έχει να κάνει γενικότερα με μια συμπεριφορά σε θέματα παιδείας που αφορούν τον τρόπο ζωής που συμμετέχουν τα παιδιά μας, αλλά και εμείς οι ίδιοι πολίτες, στα δρόμενα της πόλης μας. Γι' αυτό θα ήθελα να πω στα παιδιά, αλλά και στους γονείς, ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί μας τιμάτε σήμερα με την παρουσία σας στο Δήμο. Θέλω να πω ότι εμείς θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια. Δεν είναι μια προσπάθεια της αυτοδιοίκησης. Επαναλαμβάνω, είναι μια προσπάθεια δικιά σας, της κοινωνίας των πολιτών, και εμείς ερχόμαστε δίπλα, ερχόμαστε κοντά για να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια που ίσως είναι μία από τις σωστές, σοβαρές απαντήσεις για τη σύγχρονη κρίση, για τα σύγχρονα προβλήματα που θα μας αφήσει ουσιαστικά μια τεράστια εμπειρία όταν αυτή περάσει. Θέλω και πάλι να σας ευχαριστήσω, να σας πω ότι εμείς ως Δήμος Ηλιούπολης κάνουμε πάρα πολλά πράγματα στο πεδίο της ανακύκλωσης, στο πεδίο της στήριξης των ατόμων με αναπηρία. Μένει όμως να κάνουμε ακόμα περισσότερα, γιατί δυστυχώς ακόμα η συντριπτική πλειοψηφία των πολιτών και αυτής της πόλης δεν σέβεται ούτε την ελεύθερη διακίνηση των πεζών, ούτε τις διαβάσεις των ατόμων με αναπηρία, ούτε 1002 άλλα πράγματα τα οποία πρέπει για να εφαρμόσουμε για να ξέρουμε ότι μια πόλη είναι πολιτισμένη. Και πάλι, παιδιά μου, ένα μεγάλο ευχαριστώ, καλή επιτυχία στο έργο σας και να ξέρετε ότι είμαστε δίπλα σας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον Δήμαρχο. Επίσης, σήμερα μας τιμούν με την παρουσία τους ο κύριος Στεφανίδης Δημήτρης, πρόεδρος του Καλού Σαμαρίτη Αργυρούπολης, πρόεδρος του Φάρου Τυφλό Ελλάδας, η κυρία Σερέτη Χριστίνα, πρόεδρος της Σχολικής Επιτροπής Ηλιούπολης, ο κύριος Καθαρίτης Χρήστος, αντιδήμαρχος Καθαριότητας Ηλιούπολης, και ο κύριος Ματζηδάκης Γεώργιος, αντιδήμαρχος Οικονομικής Υπηρεσιών και Κοινωνικής Υπηρεσίας Ηλιούπολης.
καιρός να ξεκινήσουμε τη βιωματική μας εκδήλωση, καλώντας στη σκηνή για να μας διασκεδάσουν το νηπιαγωγείο και δημοτικό Κομφόρ και Βαρικών Αργυρούπολης.
Λοιπόν, ένα μεγάλο χειροκρότημα για αυτό το σχολείο. Μπράβο στα παιδιά, μπράβο και στην καθηγήτριά τους. Τιμούμε την κυρία Τσακαρίδου Μπέλη, που είναι η διευθύντρια του σχολείου. Το δημοτικό και το νηπιαγωγείο των Κοφών και Βαρικών Αρχιπούπολης και τους μαθητές του προσφέροντας στο σχολείο έναν έπαινο για τη συμμετοχή τους και ένα βιβλίο για τα δικαιώματα των παιδιών. Παρακαλούμε να έρθει το σχολείο πάνω, τα παιδιά και η κυρία Τσακαρίδου Μπέλη, η διευθυντριά τους, να παραλάβουν τον έπαινο. Παρακαλώ να ετοιμάσουν οι μαθητές του Τρίτου Δημοτικού Σχολείου Ελληνικού. Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ και συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε τη δυνατότητα για δεύτερη χρονιά να κάνουμε αυτή την προσπάθεια με τα παιδιά μας, να μαζέψουμε καπάκια και να μπορέσουμε να βοηθήσουμε μια άλλη εμπειρία εκτός από τη δική μας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ το Νηπιαγωγείο και το Δημοτικό Κοφών και Βαρικών Αρχιπούπολης. Και ας ετοιμάζονται οι μαθητές του Τρίτου Δημοτικού Σχολείου. Να ευχαριστήσουμε επίσης τον κύριο Γερακιά Ηλία. Είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση, καθώς έρχεται από το Κοκό, όπου εκεί η ελληνική κοινότητα της Λουβόση μαζεύει καπάκια και μαζί έχουν ευαισθητοποιηθεί και οι ντόπιοι Αφρικανοί. Νομίζω είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Επίσης, την κυρία Γεωργοπούλου Κατερίνα του Τρίτου Νηπιαγωγείου Ελληνικού να δώσουν έναν έπαινο και την κυρία Δημητρίου Ξάνθα από τα εκπαιδευτήρια αναγέννησης Κουτσουμάλ. Λοιπόν, καλούμε τους μαθητές του Τρίτου Δημοτικού Σχολείου Ελληνικού για να παραδώσουν ένα ταπεινικό αμαξίδιο στο φίλο μας Νόρη Ανδρέα, που φιλοξενείται στην Πόρτα Ανοιχτή για τα ΜΕΑ στην Αργυρούπολη. Είναι κοντά μας ο φίλος μας ο κύριος Νόρης Ανδρέας για την παραλαβή. Αν δεν είναι κάποιος εκπρόσωπος από την Πόρτα Ανοιχτή. Λοιπόν, καλώς, το αμαξίδιο τον περιμένει εδώ. Λοιπόν, εφόσον η παραλαβή
τελικά θα γίνει άλλη στιγμή, το Χαρουζάκι θα περιμένει το φίλο μας. Να καλέσω και τον διευθυντή του Τρίτου Δημοτικού, τον κύριο Μαρκόπουλο Βασίλη, που εδώ μαζί με τα παιδιά να παραλάβει τον έπαινο του σχολείου. Και να πω ότι το Τρίτο Δημοτικό Σχολείο Ελληνικού ήταν μέσα στα 6 πρώτα σχολεία που συμμετείχαν στη δράση και το θυμάμαι με τον έπαινο και με ένα εκπαιδευτικό βιβλίο σχετικό με τα ανθρώπινα δικαιώματα. Ευχαριστούμε πολύ το Τρίτο Δημοτικό. Το Τρίτο Δημοτικό Ελληνικού αύριο θα είναι πάλι μαζί μας, γιατί αυτοδίκαια θα έλεγα ότι μονοπολεί την δράση, βρίσκεται μέσα στις 3 πρώτες θέσεις των 76 σχολείων. Αυτό οφείλεται κυρίως στους εκπαιδευτικούς τους και βέβαια και στα ευαισθητοποιημένα παιδιά και τους ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Τους περιμένουμε πάλι αύριο. Στη συνέχεια θα έχουμε στο βήμα τον πρόεδρό μας, τον κύριο Νάτσο Γιώργο, για να μας πει 2 λόγια για τη δράση της ευαισθητοποιημένης ανακύκλωσης. Ο κύριος από την πόρτα ανοιχτή είναι ο κύριος Δρορής. Λοιπόν, ελάτε λίγο τα παιδιά σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δώστε το αυτό το όμορφο αμαξίδιο. Χαιρετίστε τον κύριε Διευθυντά, ότι έχετε πάρα πολύ ωραία παιδιά. Συγχωρήστε μας λίγο για την καθυστέρηση, αλλά καταλαβαίνετε πιστεύω. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ και την πόρτα ανοιχτή για το έργο που κάνει. Την πόρτα ανοιχτή την περιμένουμε και αύριο, όπου και αύριο θα της παραδώσουμε άλλο ένα αμαξίδιο για έναν άλλο φίλο μας. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ για το έργο που προσφέρετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί το είχαμε ανάγκη. Έγινε πολλά χρόνια το αμαξίδιο και έγινε λίγο μικρό. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσπάθεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, συγχωρήστε μας, είμαστε ερασιτέχνες σε αυτές τις παρουσιάσεις, έτσι, και ειδικά όταν βρισκόμαστε σε ένα πάρα πολύ ωραίο φιλόξενο χώρο, αλλά άγνωστο για μας, ο οποίος θα γίνει γνωστό σίγουρα. Πρώτα απ' όλα θα ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου όλους τους φίλους που βρίσκονται σήμερα εδώ κοντά. Να σας συστήσω τον κύριο Καλοζούμη, που είναι ο αντιπρόεδρος του Συλλόγου. Ένα χειροκρότημα, τον Κώστα Καλοζούμη. Τη γενική μας γραμματέα, την Ελένη Τζολομίτη. Κοντά μας είναι από τα νέα μας εθελοντικά φιντάνια, και τα λέω φιντάνια γιατί ανθίζουν πάρα πολύ. Είναι η Έλενα Ιμπότσολου. Μέσα στον χώρο και έξω από αυτόν υπάρχουν αρκετοί εθελοντές, οι οποίοι χάρη σε αυτών των εθελοντών ξεκίνησε αυτή η δράση και έχει θαυμάσια αποτελέσματα. Λοιπόν, κάποιοι λένε ότι και καλά τι είναι ο Σύλλογος Εθελοντών Προασπίζω. Είναι μια ομάδα που μαζεύει καπάκια. Δεν είμαστε ομάδα που μαζεύουμε καπάκια. Τα καπάκια τα έχουμε εργαλείο μας. Μέσα στις άλλες πολύπλευρες δράσεις και βιωματικές που κάνουμε. Έξω υπάρχει ένα φυλάδιο που μπορείτε να ενημερωθείτε για το τι ακριβώς, ή και οι φωτογραφίες εδώ, οι ελάχιστες που σας παρουσιάζουμε. Επί της ουσίας θα μας βρείτε όπου υπάρχει αξία ζωής. Εκεί πάμε, εκεί θα μας βρείτε, εκεί θα μας δείτε. Πολλές φορές χωρίς καν τα πελάκια. Θα μας βρείτε σε χώρους που δεν το πιστεύετε. Έτσι λοιπόν σκεφτήκαμε να οργανώσουμε μία δράση που λέγεται, την ονομάσαμε ευαισθητοποιημένη ανακύκλωση.
και γιατί όχι σκέτο ανακύκλωση. Όπως σας είπε προηγουμένως ο Δήμαρχος, αυτή η δράση έχει πολλαπλούς σκοπούς και στόχους. Δεν προασπίζουμε μόνο το περιβάλλον, αλλά θέλουμε να στηρίξουμε ταυτόχρονα και τον άνθρωπο, ταυτόχρονα τη ζωή. Και πώς γίνεται αυτό? Γίνεται απλά, όταν αυτό έχει βιωματικό χαρακτήρα. Και πώς θα γίνει αυτό? Όταν μάθουμε τα παιδιά μας σε αξιακές πράξεις. Πολλοί λέμε ότι ας κάνουμε φευγαλέα μία εκδήλωση, καλή είναι και αυτή, το χρόνο για τα παιδιά. Να τους μάθουμε για την ανακύκλωση, για την δεντροφύτευση. Εμείς δεν το κάνουμε έτσι. Εμείς το κάνουμε κάπως αλλιώς. Κάθε μέρα, κάθε μήνα, κάθε εβδομάδα θα μας δείτε σε σχολεία και τα παιδιά μαζεύουν καπάκια. Τι θέλουμε να δείξουμε? Θα μπορούσαμε να μαζεύουμε χαλκό, να μαζεύουμε σίδερα, αλουμίνια κτλ. Δεν το κάνουμε μόνο για λόγους χρηστικούς και αποθήκευσης. Το κάνουμε για πολύ πιο σημαντικό λόγο, το οποίο τους το λέμε όταν επισκεπτόμαστε τα σχολεία. Θέλουμε να τους δείξουμε ότι από ένα ασήμαντο καπάκι του 1 γραμμαρίου μπορεί να γίνει τόσο χρήσιμο, ώστε όταν μαζευτούν πάρα πολλά τέτοια ασήμαντα καπάκια, να γίνουν πολύ σημαντικά. Δηλαδή, δεν πετυχαίνουμε μόνο με τους 7,5 τόνους καπάκια που μαζέψαμε από πέρυσι μέχρι εφέτος, που είναι και 7,5 εκατομμύρια καπάκια, γιατί το κάθε καπάκι είναι 1 γραμμάριο. Και μάλιστα παρένθεση εδώ, αν αυτά τα καπάκια μένανε στα νότια προάστια, παραδείγματος χάρη Δήμαρχε, σε κάποια φάση θα μόλυναν όλη την Αργυρούπολη, όλο το Ηλιούπολη και όλο το ελληνικό. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. 7,5 τόνους καπάκια. Το σημαντικότερο όμως είναι τι? Ότι θέλουμε να προάγουμε και τη διαφορετικότητα. Να προάγουμε ότι όλοι μαζί σε αυτή την γη είμαστε ίσοι. Όπως είναι και αυτά τα ασήμαντα καπάκια, που όταν γίνουν όλα μαζί, έρθουν όλα μαζί και αξιοποιηθούν σωστά, μπορούν να γίνουν πολύ σημαντικά. Έτσι και λοιπόν όλοι οι άνθρωποι που δεν είμαστε ασήμαντοι, αλλά είμαστε σημαντικοί, σκεφτείτε αν ενωθούμε όλοι μαζί, τι θετικότητα μπορούμε να βγάλουμε σε αυτό τον έρμο τον πλανήτη που ταλαιπωρείται από 1000 μύρια. Τελειώνοντας λοιπόν, θα ευχαριστήσω πάλι τους συνεργάτες μας. Οι συνεργάτες μας είναι 76 σχολεία σε όλη την Ελλάδα, τα οποία πολλαπλασιάζονται με απίστευτο ρυθμό και 144 φορείς από όλη την Ελλάδα. Θα συναντήσουμε από λιμενικούς, το λιμενικό σώμα, την αστυνομία, δημάρχους, κοινωνικές υπηρεσίες, νοσοκομεία, γυροκομεία, καπή, τα πάντα. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει? Σημαίνει ότι κάπου μέσα μας, ακόμα και αν το έχουμε ξεχάσει, υπάρχει μια ευαισθητοποίηση. Ας τη βγάλουμε έξω, ας τη δείξουμε στα παιδιά μας. Αλλά προς το παρόν όμως, τη δείχνουν αυτή την ευαισθητοποίηση τα παιδιά μας εμάς. Μπράβο παιδιά, ένα χειροκρότημα για όλα τα παιδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Συνεχίζουμε. Μέχρι να ετοιμαστεί το 8ο Δημοτικό Σχολείο για να ανέβει στη σκηνή μας, να καλέσουμε την κυρία Δημητρίου Ξανθή από τα εκπαιδευτήρια Αναγέννησης του Τσομάλι, να του δώσουμε έναν έπαινο. Είμαστε έτοιμοι να διασκεδάσουμε με το 8ο Δημοτικό Σχολείο Αργυρούπολης. Παρακαλούμε τα παιδιά να έρθουν.
ότι πήγαινε στην Eurovision, σήμερα θα είχαμε επιτυχία. Τα παιδιά το έγραψαν μόνοι τους το τραγούδι αυτό, γι' αυτό χρειάζονται και τους πρέπει και δεύτερο χειροκρότημα. Τον έπαινό τους να πάγουν, τον έπαινό τους. Να ευχαριστήσουμε τη δασκάλα του 8ου Δημοτικού Σχολείου. Ήταν πολύ συγκινητικό το τραγούδι. Φαίνεται ότι έκαναν κόπο τα παιδιά, δούλεψαν. Την κυρία Στέλλα Βικίε. Ευχαριστούμε πολύ. Και να καλέσουμε το διευθυντή του 8ου Δημοτικού, τον κύριο Κωνσταντίνο Λιάκο, για να παραλάβει τον έπαινο του σχολείου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή του σχολείου σας. Λοιπόν, συνεχίζουμε και καλούμε τους μαθητές του 12ου Δημοτικού Σχολείου Αθηνών να ανέβουν στο βήμα για να κάνουμε την παράδοση του δεύτερου αμαξιδίου στο φίλο μας Αναστάσιο Αράπη, που φιλοξενείται στην Αμιμώνη για τα αμαία στο ελληνικό. Αν δεν είναι ο φίλος μας εδώ, θα το παραλάβει κάποιος εκπρόσωπος του φορέα της Αμιμώνης. Έχουμε κάποιον εκπρόσωπο από την Αμιμώνη. Περάστε. Να παραλάβουν και τον έπαινο. Δεν μπορούσε να είναι εδώ και ευχαριστούμε πάρα πολύ τους μικρούς μας φίλους. Θα κάνετε τον κόπο να το παραλάβετε βεβαίως. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπράβο στο 10ο Δημοτικό Σχολείο Αθηνών. Ευχαριστούμε το 10ο Δημοτικό Σχολείο Αθηνών που ήταν μέσα στα 6 πρώτα σχολεία που συμμετείχαν στη δράση και το τιμούμε με έπαινο και ένα εκπαιδευτικό βιβλίο για τα δικαιώματα του παιδιού. Είστε όρθιοι, μην είστε όρθιοι. Καθίστε λίγο να τιμήσετε και τα υπόλοιπα παιδιά. Καθίστε να τιμήσετε και τα υπόλοιπα παιδιά. Συνεχίζουμε. Καθίστε λίγο. Μην βιάζεστε, σε ένα τεταρτάκι θα έχουμε τελειώσει. Είναι τιμή για τα παιδιά που δραστηριοποιούνται σε αυτή τη δράση. Ο οποίος είναι δικηγόρος και πρόεδρος του Φάρου Τυφλών Ελλάδος, για να μας μιλήσει για τα δικαιώματα των ΑΜΕΑ και των παιδιών. Ο κύριος Μπασιάς, που μας τιμάει σήμερα, είναι ένας εξαίρετος νομικός που ασχολείται με θέματα ΑΜΕΑ. Παρακαλώ να τον ακούσουμε και λίγο σεβασμό. Καλησπέρα σας. Έτσι, είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος για αυτές όλες τις σημαντικές πρωτοβουλίες που γίνονται εδώ απόψε. Πραγματικά πιστεύω
Επειδή πολλοί λένε ότι τα παιδιά δεν έχουν αξίες κλπ, απόψε αυτό ανατρέπεται. Τα παιδιά έχουν αξίες και έτσι αισθάνομαι αισιόδοξος και μπορώ να πω ότι υπάρχει ελπίδα. Μη στεκόμαστε μόνο στην κρίση. Όταν βλέπουμε αυτά πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι. Σχετικά με τα ΑΜΕΑ και τα δικαιώματά τους, αγαπητέ Πρόεδρε και αγαπητέ Δήμαρχε και όλοι εδώ οι εκπρόσωποι που υπάρχετε εδώ απόψε και δίνετε έτσι έμφαση και τόνο σε αυτή τη σημαντική πρωτοβουλία, υπάρχουν δικαιώματα των ΑΜΕΑ, βεβαίως και υπάρχουν. Τα παιδιά και γενικά οι ανάπηροι είναι και αυτοί άνθρωποι, που έτσι έχουν κάποιο πρόβλημα και κάποια ανάγκη. Δυστυχώς η αναπηρία είναι κάτι που υπάρχει στη ζωή μας. Οι ασθένειες, οι αναπηρίες υπάρχουν, είναι κάτι που υπάρχει. Εκείνο που πρέπει λοιπόν σε έναν άνθρωπο που είναι ανάπηρος, χρειάζεται η συμπαράσταση. Πολλές φορές την αναπηρία δεν την αντιμετωπίζουμε σωστά και δημιουργούνται περισσότερα προβλήματα στους αναπήρους από την μη σωστή αντιμετώπιση παρά από την ίδια την αναπηρία. Γι' αυτό χρειάζεται να αντιμετωπίζουμε σωστά το πρόβλημα των ανθρώπων αυτών και έτσι κατορθώνουμε να λύνουμε τα προβλήματα αυτά. Εκείνο που θέλω να πω είναι οπωσδήποτε το κράτος μέσα στο Σύνταγμα και ένα σωρό νόμοι που ασχολούμαι και εγώ με τους νόμους εδώ μια ζωή, προβλέπονται δικαιώματα. Εύχομαι ολόψυχα το κράτος να μπορέσει να ξεπεράσει αυτή την κρίση και να αναλάβει πάλι τις κοινωνικές πρωτοβουλίες και αρμοδιότητες. Επίσης, επειδή εδώ είναι και ο Δήμαρχος και άλλοι εκπρόσωποι της Δημοτικής Αρχής, πάρα πολλές αρμοδιότητες κοινωνικές ανατίθεται πλέον στους Δήμους. Μάλιστα με πρόσφατο νόμο δημιουργούνται τα κέντρα κοινότητας που θα λειτουργούν στους Δήμους, που θα μπορούν να συμβουλεύουν τους αναπήρους, τις οικογένειές τους. Θέλω να σταθώ λίγο και στο θέμα των οικογενειών. Πολλές φορές οι άνθρωποι που έχουν κάποιον ανάπηρο στο σπίτι τους δεν γνωρίζουν και χρειάζονται κάποια στήριξη. Εδώ λοιπόν η Δημοτική Αρχή και τα κέντρα κοινότητας και γενικά οι φορείς των αναπήρων έχουν να διαδραματίσουν ένα πολύ σημαντικό ρόλο. Αλλά ο Δήμος βέβαια έχει και άλλες αρμοδιότητες. Γνωρίζουμε καλά ότι τώρα έχει γίνει κάποια αποκέντρωση και στα ειδικά σχολεία. Τα πιο πολλά παιδιά τα ανάπηρα πηγαίνουν στα σχολεία εκεί της γειτονιάς τους. Οπότε και ο Δήμος και εδώ μπορεί να διαδραματίσει πολύ σημαντικό έργο. Επίσης, στα θέματα της προσβασιμότητας, ο Δήμος μπορεί να παίξει πολύ σημαντικό ρόλο. Της προσβασιμότητας, με τον Δήμαρχο παλαιότερο είχαμε πάει και σε διαβάσεις εδώ, φανάρια κλπ. Οδηγούς τυφλών στα πεζοδρόμια για να τηρούνται και να μπορούμε να κινηθούμε και τυφλοί άνθρωποι και άνθρωποι που είναι σε καροτσάκια. Είναι πάρα πολλά που μπορούμε έτσι να πούμε, που βέβαια δεν αρκούν ούτε 5 ούτε 10 λεπτά. Θα ξέρετε κύριε Γιάτσο ότι είμαστε στη διάθεσή σας και μπορούμε και άλλες φορές να λέμε πολλά πράγματα. Και εμείς στο Φάρο Τυφλών, εκτός από το κράτος και το Δήμο, και όπως είστε και εσείς εδώ έτσι και εμείς στο Φάρο Τυφλών, έχουμε πολύ σημαντικές πρωτοβουλίες, προσφέρουμε υπηρεσίες σε τυφλούς ανθρώπους σε όλη την Ελλάδα και πέραν των συνόρων ακόμα, που πραγματικά έτσι βοηθάμε πάρα πολύ. Αυτές οι πρωτοβουλίες πρέπει να υπάρχουν, γιατί αλίμονο αν σταματήσουν αυτά, τότε οι ανάπηροι και γενικά οι άνθρωποι θα έχουμε τεράστια προβλήματα. Πρέπει να συνεχίζονται
και ο ένας να βοηθάει τον άλλο, να γίνουμε όλοι, όπως έλεγε το τραγούδι, ένα μικρό καπάκι που όταν ενωθούμε παίρνουμε και τα αμαξίδια και παίρνουμε πάρα πολλές σημαντικές πρωτοβουλίες. Αλλά και όχι μόνο για τους αναπήρους, αλλά γενικά και στη ζωή, ο ένας άνθρωπος να είναι κοντά στον άλλον και να στηρίζει ο ένας τον άλλον. Σε λίγες μέρες, ας πούμε, είναι η Κυριακή, έτσι που διαβάζεται η περικοπή αυτό με τον άνθρωπο που ήταν στο κρεβάτι, τότε που του είπε ο Χριστός και του λέει «Τι θέλεις να σου κάνω?» και η απάντηση και είπε «Άνθρωπον που κι έχω». Να φροντίσουμε όλοι να γίνει ο ένας για τον άλλον, είτε ανάπηροι είτε μη ανάπηροι, να γίνει ο ένας για τον άλλον άνθρωπος. Αυτό εύχομαι ολόψυχα. Μην χάνουμε τον προσανατολισμό μας στην κρίση. Αντίθετα, να φροντίσουμε αυτό, ο ένας να γίνει για τον άλλον άνθρωπος. Συγχαίρω όλους, ευχαριστώ πολύ όλους. Ξέρουμε ότι βρισκόμαστε στο Μάη, στην Άνοιξη, στην καλύτερη εποχή του χρόνου. Απόψε έζησα, όπως λένε έτσι οι ποιητές και οι πατέρες, ένα καινούριο αέρ ψυχών. Εύχομαι η ζωή μας να είναι ένα αέρ ψυχών. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Μπασιά, μας τιμάει με την παρουσία του, ευχαριστούμε για τα λόγια, τα πολύ χρήσιμα που μας είπε και να συνεχίσουμε με το τρίτο και τελευταίο δρόμο για απόψε από το 5ο Δημοτικό Σχολείο Ηλιούπολης. Παρακαλώ να ετοιμαστούν τα παιδιά για να διασκεδάσουμε. Στην αρχή της χρονιάς οι δασκάλες μας είπαν ότι θα αρχίσουμε να μαζεύουμε καπάκι. Μας εξήγησαν ότι είναι για καλό σκοπό και αφού μαζευτούν αρκετά θα τα στείλουμε να ανακυκλωθούν και τα λεφτά που θα μαζευτούν θα δοθούν για την αγορά ενός αναπηρικού αμαξιδίου. Έτσι και έγινε. Αρχίσαμε να μαζεύουμε καπάκια και να τα φέρνουμε στο σχολείο. Κάθε καπάκι το φέρναμε σαν ένα μικρό δώρο και ελπίζαμε ότι όλο μαζί θα γίνονταν δώρο πολύτιμο στο τέλος. Ό,τι κάναμε, το κάναμε με πολύ αγάπη και η συμμετοχή μας στην απόψινή μας εκδήλωση ας στείλει το μήνυμα πως ό,τι κάνουμε γίνεται ωραιότερο και δυνατότερο όταν γίνεται με αγάπη, χωρίς να περιμένουμε αντάλλαγμα. Όμως, αρκετά για μας. Λένε ότι τα παραμύθια μιλάνε κατευθείαν στην καρδιά. Γι' αυτό και εμείς θέλουμε να σας πούμε ένα παραμύθι για ένα τσαπισταφύλι που κάνει το γύρο του χωριού και τελικά καταλήγει στον άνθρωπο που προοριζόταν να πάει από την αρχή. Μια φορά και έναν καιρό, στα πολύ παλιά χρόνια, υπήρχε ένα μικρό χωριό
είχαν απ' όλα τα καλά εκτός από αμπέλια και κλιματαριές. Στα φίλη δεν είχαν τίποτα στα μάτια τους οι κάτοικοι του χωριού αυτού. Μια μέρα, ένας γέρος που πήγε με το γαϊδουράκι του σε ένα άλλο χωριό έφερε γυρίζοντας μία ρίζα κλιματαριά και τη φύτευσε στην αυλή του. Όταν ήρθε ο Αύγουστος, ετοιμάστηκε το πρώτο τσαμπί στα φύλλη. Ο γέρος Γεωργός το κόψε, γεμάτος χαρά, αλλά πριν το φάει, σκέφτηκε να το χαρίσει στη γυναίκα του. «Γυναίκα», της είπε, «αυτό το τσαμπί, το πρώτο του αμπελιού είναι για σένα, για να σου φέρει λίγη από την αγάπη του ήλιου και την ομορφιά της βροχής». Η γυναίκα έβαλε το τσαμπί μπροστά της και όλο το κοίταζε και το θαύμαζε, μέχρι που αποφάσισε. «Θα το δώσω στην καλή μου τη γειτόνισσα που πάντα με βοηθάει και ό,τι ζητάω μου δονίζει. Της αξίζει ένα τέτοιο δώρο». Η γυναίκα χάρηκε πολύ με το δώρο, δηλαδή το σταφύλι. Θυμήθηκε όμως ένα παιδί στη γειτονιά τους που ήταν άρρωστο εκείνο τον καιρό και αποφάσισε να του δώσει το σταφύλι να του φτιάξει το κέφι. Πούτο το δώρο, χέρι με χέρι πάει αλλού. Ψάξε, ψάξε, ψάξε το δώρο, είναι στα χέρια του παιδιού. Το παιδί, μόλις είδε το λαχταριστό τσαμπί στα φύλλη, σκέφτηκε τον γιατρό που όσο ήταν άρρωστο το είχε βοηθήσει πολύ. Αποφάσισε λοιπόν σε εκείνο να το δώσει. Πούτο το δώρο, χέρι με χέρι πάει αλλού. Ψάξε, ψάξε, ψάξε το δώρο, είναι στα χέρια του γιατρού. Έκπληκτος έμεινε ο γιατρός με το δώρο του παιδιού και συλλογίστηκε πως αυτό το δώρο ήθελε να το δώσει στον πρώτο άνθρωπο που συνάντησε όταν πρώτο ήρθε να μείνει στο χωριό και έτσι το έδωσε στη γυναίκα του γέρου. Πούτο το δώρο, χέρι με χέρι πάει αλλού. Ψάξε, ψάξε, ψάξε το δώρο, το έχει η γυναίκα του Γεωργού. Όταν η γυναίκα του γέρου το πήρε ξανά στα χέρια της, κατάλαβε ότι αυτό το δώρο προοριζόταν πραγματικά για εκείνη και απόλαυσε την κάθε ρόγα του σαμπιού. Λένε ότι τα δώρα που δίνονται με αγάπη φτάνουν πάντα εκεί που πρέπει. Έτσι και το τσαμπί έφτασε στα χέρια της γυναίκας του γέρου. Έτσι και τα καπάκια που μαζεύαμε τόσο καιρό φτάσαν να γίνουν δώρο για εσάς. Ελπίζουμε το δώρο μας να σας δώσει χαρά και έτσι διπλή χαρά θα δώσει και σε εμάς που το προσφέραμε. Ας ευχηθούμε όλη αυτή η προσπάθεια και η συμμετοχή στο πρόγραμμα να ευαισθητοποιήσει και άλλους. Ας γίνει η αρχή να δούμε και άλλα χαμογελαστά πρόσωπα παιδιών. Δούλεψαν πάρα πολύ με τους καθηγητές τους, τους δασκάλους τους. Τα ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το 5ο Δημοτικό Σχολείο Ηλιούπολης. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Κατσάπη και την κυρία Τάταρη που δούλεψαν γι' αυτό. Και να δώσουμε στο σχολείο και ένα βιβλίο για τα δικαιώματα του παιδιού. Για τα παιδιά. Για να προασπίζουν και να ξέρουν πάντα τα δικαιώματά τους. Ευχαριστούμε πολύ.
Λοιπόν, και να συνεχίσουμε να καλέσουμε τους μαθητές του πρώτου δημοτικού σχολείου να ανέβουν στο βήμα για να παραδώσουν το τρίτο αναπερικό αμαξίδιο στη φίλη μας Σοφία Παναγιωτοπούλου που φιλοξενείται στο ΠΙΚ Παγλυφάδας. Στο ΠΙΚ Παπούλας, συγγνώμη. Να έρθει κοντά μας και η πρόσωπος από το ΠΙΚ Παπούλας. Το Δημοτικό Αργυρούπολης. Ελάτε. Λοιπόν, τα παιδιά παραδίδουν το αναπερικό αμαξίδιο στην εκπρόσωπο του ΠΙΚ Παπούλας. Την κυρία Βανδόρου Ζωή, σωστά. Ευχαριστώ πάρα πολύ το Σύλλογο Προασπίζω και ειδικά τα παιδιά που με ένα τόσο μικρό πραγματάκι βοήθησαν ένα από τα αρκετά παιδιά που έχουμε σε εμάς και είναι άπορα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστήσουμε το πρώτο δημοτικό. Ήταν μέσα στα πρώτα 6 σχολεία που συμμετείχαν στη δράση. Θα τους απονείμουμε ένα έπαινο και ένα βιβλίο για τα δικαιώματα του παιδιού. Στην υπεύθυνη δασκάλα. Συγχαρητήρια για την προσπάθεια. Ευχαριστούμε πολύ και συνεχίζουμε δυνατά. Λοιπόν, οπότε τελειώσαμε και από τις παραλαβές και συνεχίζεται το πρόγραμμά μας με τους MVP, με το μουσικό μας συγκρότημα που θα συνεχίσει να μας παίξει μουσική και να μας διασκεδάσει. Θέλουμε να σας πούμε ότι η εκδήλωσή μας συνεχίζεται αύριο με τα υπόλοιπα σχολεία, με τις υπόλοιπες παραδόσεις αμαξιδίων. Θα ξεκινήσουμε πάλι από τις 5 η ώρα και σας περιμένουμε όσοι θέλετε να έρθετε και αύριο στην εκδήλωσή μας. Ευχαριστούμε πολύ. Και άλλα χέρια που του βάζουνε φωτιά. Υπάρχουν χέρια μας πέσεις σε σηκώθουμε. Ο κύριος Βασιάς αυτό το τραγούδι θα το μάθει απ' έξω και ανακατοτά και θα μας το τραγουδάει σε κάθε εκδήλωση, αφού είναι δικό μας. Υπάρχουν χέρια που πατάνε τη σκανδάλη και άλλα χέρια που προσφέρουν γιατριά. Υπάρχουν χέρια που χτυπάνε, χέρια λύπητα σκληρά. Ίσως μια μέρα συναντήσεις δύο χέρια σαν κι αυτά. Και άλλα χέρια που
σφίξει, έχουν γίνει μια γροθιά και πάλι χέρια έχουν σφίξει και θα σφίσουν τη ματιά ίσως τα χέρια τα δικά μας να είναι χέρια σαν αυτά. Όλα για να παίζουμε. Αρχηγές. Δεν έχει τελειώσει, συνεχίζει. Βλέπω κι απόψε εδώ μέσα κάτι χέρια χειροκροτάνε και μας δίνουνε χαρά. Κάτερα λίγο να σηκώσουμε τα χέρια μας ψηλά να τραγουδήσουμε παρέα με το χέρια ψηλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ παιδιά για την ενέργεια και την χαρά που μας δώσατε. σε δύο μέρη, δεν γίνεται. Τώρα εδώ κατέβασα τις υψηλές και τις αυτές για να δούμε το μικρόφωνο του πολύ. Βλέπεις και που ανέβηκε, από το ίδιο. Ναι, γιατί είχα ρυθμίσει πριν σε άλλα επίπεδα για να μπορώ να κάνω δυναμώσω, γιατί το ξέρω το κάνω αυτό. Η ερώτηση του Βρουσιανού και επομένως τι είναι το έξω το σπίτι με αυτό το παιχνίδι. Λοιπόν, θα μαζέψω τα υπόλοιπα από όλους και τα πλαστικά και τα τέτοια όταν τελειώσει τώρα.
Και για να κλείσουμε και εμείς με τη σειρά μας, ένα τελευταίο κομμάτι για... Είναι κακό να ζηλεύεις. Να διασκεδάσεις. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ τον Γιώργο, ένα θαυμάσιο μπουζούκι, ένα θαυμάσιο παιδί. Ο Ζαχαρίας είναι η καρδιά αυτού, των MVP, είναι συνθέτης, μουσικός, τραγουδιστής και η ψυχή όλου του MVP γενικά και της μουσικής που ακούσατε σήμερα. Ο Παναγιώτης, ο οποίος είναι ο γεωπόνος μας, είναι βασικά εθελοντής, αλλά και μουσικός. Από τους πρώτους που τραγούδισε για τον Προασπίσω και πολύ σεμνό παιδί. Εδώ είναι η Γιάννα. Ένα άλλο κορίτσι υπέροχο, γιατί έχουμε πολλά μικρά κορίτσια με υπέροχη φωνή και εδώ στο μουσικό μας σύνολο. Και πίσω που είναι ο όμορφάντρας μας, ο Γιώργος. Έτσι, θαυμάσιο παιδί, θαυμάσιος εθελοντής. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ, έτσι κι αλλιώς και αύριο εδώ θα είναι τα παιδιά, γιατί πραγματικά είναι εθελοντές, έτσι, και όπου είναι ο Προασπίζω είναι και αυτοί. Σας ευχαριστούμε όσοι είχατε την υπομονή
και καθίσατε εδώ μαζί μας. Αύριο, αν θέλετε, εμείς σας περιμένουμε πάλι. Έτσι κι αλλιώς θα έχουμε καινούρια δρόμενα. Και αύριο θα σας πω κι εγώ ένα παραμυθάκι που έχουμε γράψει για τα καπάκια. Για αυτό που κάνουμε. Να είσαστε καλά. Ευχαριστούμε.